Να πω αρχικά ότι η γνώση οικονομικής διαχείρισης είναι το πιο απαραίτητο βήμα προκειμένου να πετύχουμε σαν πολίτες αλλά και σαν νοικοκυριά την ευημερία. Ο follower ή follower που σου έγραψε αυτή την ερώτηση κάτι ξέρει, γιατί πράγματι σύμφωνα με πρόσφατη μελέτη του Ευρωβαρόμετρου, η Ελλάδα βρίσκεται στην 23η θέση ανάμεσα στις 27 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε επίπεδο χρηματοοικονομικού εγγραμματισμού. Τώρα, επειδή σήμερα η λέξη χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός θα ακουστεί ξανά και ξανά, ίσως για τους πιο νεαρούς φίλους και φίλους μας, να πω τι είναι. Είναι λοιπόν ο συνδυασμός πεποιθήσεων, αντιλήψεων, δεξιοτήτων, γνώσεων και συμπεριφορών που μπορούν να οδηγήσουν σε μια οικονομική διαχείριση και τελικά να φέρουν την ευημερία. Η θέση λοιπόν αυτή της Ελλάδας προφανώς μας δείχνει ότι πρέπει να λάβουμε δράση και πάρα πολύ άμεσα. Η λύση, κατά τη γνώμη μου, βρίσκεται στην εκπαίδευση. Και στην εκπαίδευση από πολύ μικρή ηλικία, από πρώιμες ηλικίες, από το σχολείο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει αρχικά επιμόρφωση εκπαιδευτικών και φυσικά εκπαίδευση και εξοικείωση μαθητών. Τώρα, δεν αρκεί όμως αυτό, δεν αρκεί για να αντιστραφεί το κλίμα και αυτή η αρκετά τελευταία θέση να εκπαιδεύσουμε μόνο τις νεότερες γενιές. Ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός πρέπει να γίνει μέρος της διαβίου μάθησης, αφορά όλες τις ηλικίες, άρα η ανάγκη είναι για εκπαίδευση σε όλες τις φάσεις της ζωής μας. Μάλιστα και ο ΩΣΑ έχει δώσει σαν ομάδες πρωταρχικές, σαν ευάλωτες ομάδες, αν και δεν μου αρέσει να λέω τη λέξη ευάλωτες, τα παιδιά, τις γυναίκες για διαφορετικούς λόγους και τα άτομα μεγαλύτερης ηλικίας. Επίσης, αυτό που θεωρώ είναι απαραίτητο είναι η συνεργασία μεταξύ φορέων του δημοσίου, μεταξύ ιδιωτικών φορέων, μεταξύ φορέων μη κερδοσκοπικών, όπως είναι και οι εκπρόσωποι των φορέων εδώ σήμερα. Και βέβαια χρειάζεται και ευρύτερα καμπάνιες ενημέρωσης, καμπάνιες ευαισθητοποίησης προς το ευρύ κοινό για να καταλάβουν το θέμα και να λάβουν δράση. Όπως για παράδειγμα η πρόσφατη Παγκόσμια Εβδομάδα για το Χρήμα. Ναι, υπάρχει τέτοια εβδομάδα που έχει να κάνει με την ευαισθητοποίηση γύρω από τα οικονομικά θέματα. Εμείς είχαμε τη χαρά, σαν Αλφα-Bank, να είμαστε εδώ στη Φωκίδα, να πάμε σε σχολεία μαζί με την ActionAid, να εκπαιδεύσουμε καθηγητές, να εκπαιδεύσουμε μαθητές και μαθήτριες, να εκπαιδεύσουμε και να ευαισθητοποιήσουμε ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας. Για να κλείσω, η δική μας λύση πάνω στο θέμα του οικονομικού εγγραμματισμού λέγεται iEconomy. Τι σημαίνει iEconomy? Είναι ένας δικός μας νεολογισμός και σημαίνει ουσιαστικά οικονομική νοημοσύνη. Άρα αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να βοηθήσουμε τους πολίτες να αναπτύξουν μια οικονομική νοημοσύνη, να αναπτύξουν γνώσεις και δεξιότητες που θα τους βοηθήσουν να πάρουν τις σωστές οικονομικές αποφάσεις και να μπορέσουν να κάνουν σχέδια για το μέλλον τους, ενώ ταυτόχρονα να αντιληφθούν και πώς οι αποφάσεις τους και οι πράξεις τους μπορεί να επηρεάσουν το περιβάλλον. Άρα, συνδυασμός οικονομικών γνώσεων και περιβάλλοντος. Τρέχουμε μια σειρά από προγράμματα που αφορούν, όπως σας είπα, διάφορες ηλικίες, αλλά για τα σχολεία που μιλάμε σήμερα, τα τελευταία περίπου 1,5 χρόνο που υλοποιούνται αυτά τα προγράμματα, έχουμε εκπαιδεύσει περισσότερους από 1.000 εκπαιδευτικούς και περίπου 35.000 μαθητές. Η βελτίωση των χρηματοοικονομικών γνώσεων και δεξιοτήτων των πολιτών αποτελεί πολιτική προτεραιότητα σε πολλές χώρες. Οι τράπεζες διαδραματίζουν ένα σημαντικό ρόλο σε αυτό. Και γιατί αποτελεί πολιτική προτεραιότητα? Γιατί η ενίσχυση των γνώσεων βοηθάει σε μια ισότιμη συμμετοχή όλων στην οικονομία και στην κοινωνία και τελικά στη μείωση των ανισοτήτων. Οι πολίτες οι οποίοι είναι χρηματοοικονομικά εγγράμματοι βοηθούν τις αγορές που γίνονται όλο και πιο πολύπλοκες να λειτουργούν πιο αποτελεσματικά. Πρακτικά, τι σημαίνει αυτό? Έχοντας τις γνώσεις, έχεις και αυξημένες ικανότητες να κατανοήσεις τα χρηματοοικονομικά προϊόντα, να κάνεις επιλογές, να μπορείς να συγκρίνεις, να μπορείς να διεκδικήσεις προϊόντα τα οποία ταιριάζουν στις δικές σου ανάγκες. Γεγονός το οποίο οδηγεί στην βελτίωση του επίπεδου του ανταγωνισμού, στην καινοτομία και τελικά και στην καλύτερη ποιότητα των προϊόντων που διατίθενται. Ταυτόχρονα,
επειδή οι πολίτες που έχουν τις γνώσεις αποταμιεύουν περισσότερο, μπορούν να διαθέσουν κεφάλαια στην αγορά για επενδύσεις και άρα αυτό βοηθάει την οικονομική ανάπτυξη. Είναι λιγότερο πιθανό να υποπέσουν σε χρέη τα οποία δεν μπορούν να διαχειριστούν, ενώ τέλος, έχοντας τις γνώσεις, αυτό αποτρέπει από το να ανταποκριθούν και να συμπεριφερθούν στις διακυμάνσεις της αγοράς με τρόπο ο οποίος είναι σπασμωδικός και άρα τελικά αυτό βοηθάει σε μια ισορροπία και σε μια ανάπτυξη. Τώρα, γιατί τώρα? Καταρχήν στο τώρα να πω ότι επιτέλους έχουμε μια εθνική στρατηγική για τον χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό, την οποία έχει δρομολογήσει ο ΟΣΑ και εποπτεύει το Υπουργείο Οικονομικών. Να πω ότι η δικά μας πρωτοβουλία είναι πλήρως ευθυγραμμισμένη με τη στρατηγική αυτή. Και με αυτόν τον τρόπο βάζουμε το δικό μας αποτύπωμα σε ένα νέο οικονομικό περιβάλλον που βασίζεται στην ισότιμη ευημερία και στην πρόοδο, ενώ ταυτόχρονα μέσω της κυκλικής οικονομίας ενισχύουμε και τη σύνδεση αυτής της οικονομικής ευημερίας με τη βιώσιμη ανάπτυξη, με το υπεύθυνο και πράσινο επιχειρήν και τελικά με την προστασία του περιβάλλοντος. Κλείνοντας να πω ότι στην ερώτηση πάλι γιατί τώρα, υπάρχουν τρεις λόγοι. Ο ένας είναι οι παγκόσμιες οικονομικές προκλήσεις. Λειτουργούμε σε ένα περιβάλλον το οποίο έχει ραγδαίες εξελίξεις, έχει μια αβεβαιότητα, οπότε πολίτες και νοικοκυριά πρέπει να θωρακίσουν βραχυπρόθεσμα και μακροπρόθεσμα το εισόδημά τους. Πρέπει να ξέρουν τρόπους για το πώς μπορούν να προστατεύσουν τις επενδύσεις τους. Ταυτόχρονα η ψηφιακή μετάβαση, η ψηφιοποίηση όλων των συναλλαγών και οι ψηφιακές υπηρεσίες πάλι απαιτούν γνώσεις προκειμένου να μπορούν, το είπε και ο Κώστας πριν, να μπορούν να ανταποκριθούν σωστά, να αντιλαμβάνονται τις προκλήσεις, να προστατεύουν τους εαυτούς τους από πιθανούς ψηφιακούς κινδύνους και απάτες. Και τέλος, το γεγονός ότι υπάρχει μια αυξημένη καινοτομία, πολλά σύγχρονα καινοτόμα προϊόντα, τα οποία πρέπει να έχεις την ικανότητα να επιλέξεις τι ταιριάζει σε σένα και να μπορείς να αξιοποιήσεις τις καινοτομίες αυτές στο μέγιστο βαθμό.